θέλω μεροκάματο, θέλω χιλιάρα μηχάνη και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Δύναμη κι εγώ σου βάζω κι όλα σου τα ανατινάζω. Τη δεσούλα το μισθό, τη βιτρίνα μελωστό. Καστρικά σας τα γνωμπάρω, με τις φάτσες σας φρικάρω. Και ο Βόλος και Μερσεντές και πουλάρω στις τροπές. Εγώ δεν θέλω μεροκάματο, θέλω χιλιάρα μηχάνη και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Και σε φτύνω κοινωνία, και σε φτύνω κοινωνία, και σε φτύνω κοινωνία. Έλα, κατέβα τώρα και τα λέμε πιο ύστερα. Γιατί ρε τόλοι, εγώ καθόμουν με τη ρούλα. Ύστερα ήρθε ο Καλαματιανός και οι άλλοι και κάτσαν δίπλα. Σου κοπεί τόσες φορές να μην πήγαινες εκεί πέρα. Έλα, easy boy, it's okay, τέλειωσε η φάση. Πάμε μέσα τώρα. Λοιπόν, λέγεται, τι τρώμε. Cheeseburger. Money. Έλα, άστα αυτά τώρα. Τι έγινε? Λέγε, τι θα φάμε. Θα πληρώσουμε. Στις κατασκηνώσεις του Δήμου είμαστε. Γιατί δεν κάνουμε ντου? Βρε, θα πέσεις τώρα. Άσε, θα πάω αύριο. Τι έχεις? Άντε παράτα μας. Φάνη. Chicken. Money. Βάλε και στα χρωστά. Τόλι. Χάμπουργκερ. Τι θα πάρεις εσύ? Χάμπουργκερ. 2. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 2 χάμπουργκερ και ένα cheeseburger. Ένα chicken. Σε παρακαλώ, 2 χάμπουργκερ, ένα cheeseburger και μια ομελέτα μπέικον. Πάρε την παρέα σου και δρόμο. Ήσασταν επιθύμητοι για το μαγαζί. Δεν το πιάσα. Εντάξει, ήσασταν επιθύμητοι. Πηγαίνετε όπου θέλετε. Παιδιά, ήμασταν επιθύμητοι για το μαγαζί. Εντάξει, έγινε. Till the sun fell down, you kept it going. Πού είσαι, γιατί άργησες? Τελειώσανε. Δεν ακούς που ψέλνουν ακόμα? Γιατί δεν πήγαινες μέσα να περιμένεις. Το ψώνιο της αδερφής σου νομίζεις ότι έχω εγώ? Για να μην στέκεσαι εδώ απ' έξω το λέω. Καλά ρε Πέτρο, η Ειρήνη είναι ολόκληρη γυναίκα, δεν μπορεί να πάει στο σπίτι μόνη της. Την πειράζουν στον δρόμο και φοβάται. Μόνο αυτοί πειράζουν. Τι να κάνουμε τώρα, η Ειρήνη είναι διαφορετικό κορίτσι. Άμα δεν είναι μαζί μου δεν πάει πουθενά γιατί την ενοχλούν αυτοί οι αλήτες που κάθονται απέναντί μας. Καλά τώρα.
τώρα μπορείτε να πάτε στην ευχή του Θεού. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Η μητέρα σας περιμένει μια μέρα για φαγητό. Θα περάσουμε. Ωραία. Α, τελειώσατε. Ειρήνη! Δεν άργησα, τι κάνεις, Σοφία? Μια χαρά, εσύ. Α, δεν μ' αρέσει αυτό. Πάλι τα ίδια θα έχουμε. Τι θα γίνει με αυτούς τους αλήτες, θα μας ξενυχτήσουν πάλι απόψε? Το 100. Να φωνάξουμε το 100. Βαρεθήκαμε να το καλούμε και το 100. Δεν μπορείς να συνεννοηθείς μαζί τους? Μωρέ, ξέρω εγώ τι θέλουν, αλλά τέλος πάντων. Έλα, πάμε πάνω. Αν τους αφήσουμε έτσι θα μας κάνουν και χειρότερα. Τον έχεις και την καρδιά σου, δεν τόλμη. Αστυνομία! Αστυνομία γρήγορα! Αντώνη, τι έχεις, Αντώνη? Τι έγινε, τι έπαθε ο κύριος? Τι να πάθεις, η καρδιά του έπαθε με αυτά που κάνετε. Πας και από την καρδιά του δεν έπρεπε, κυρά μου, να το φέρεις εδώ μπρος στο σπίτι γρήγορα. Εκείνο ο χώρος σας, ξαπλωμένοι, να κοιμάστε, να κοιμάστε. Αναχαθείς, αλήτη! Σπίτι γρήγορα, κακό παιδί. Μα τι θα γίνει με αυτά τα καθάρματα, Γιατί δεν πάμε κάτω όλοι μαζί να τους σταματήσουμε. Είναι επικίνδυνη, κύριε Χρυσουκό. Είναι πολύ επικίνδυνη. Αυτοί όλοι κρατάνε τα χέρια. Είναι μαχαιροκάρτες. Μόνο με την αστυνομία θα κάνουμε κάτι. Δεν βαριέστε. Κάθε τόσο τη φωνάζουμε και τι γίνεται, τίποτα. Έπρεπε να είναι άλλες εποχές, κύριε Πέτρου, και τότε θα βλέπαμε τι θα γινότανε. Τι λέει αυτός, ρε Τζόνι? Μην ανακατεύεις. Αφού δεν μπορώ να διαβάσω, τι λες τώρα? Τι θα γίνει, ρε τσογλάνια, με θα σκάσετε κάμια φορά? Πρόσεξε, φίλε, μη φωνάζεις βραδιάτικα γιατί ανησυχείς. Θα φωνάξω την αστυνομία. Καλά, ρε αλήτη, με σένα θα τα πούμε. Έλα, πήγαινε μέσα. Έλα. Έλα να πάρεις τηλέφωνο γρήγορα το 100. Αυτό θα κάνω. Για τον προηγούμενο παρακαλώ κανονικός. Τα άτομα κανονικός. Η Επιτροπή έχει ανέρθει και περιμένουμε να κατέρθει προκειμένου να ενημερωθούμε στα μεταπροστασία για τα άτομα. Ισόγειο, Αντιφύλου 2, ναι. Τώρα θα έρθει. Έχουμε πολλές καταγγελίες. Ναι, ξέρουμε, Αντιφύλου, μάλιστα, στο Ισόγειο. Ναι, Αντιφύλου. Μάλλον αστυνομία. Γιώργο, αστυνομία. Αφήστε, καθαρίζω εγώ. Γεια σας. Χαίρετε. Τι γίνεται εδώ με σας? Τίποτα, ένα φιλαράκι φεύγει για στρατό και το διασκεδάζουμε λιγάκι. Δεν τα αφήνετε αυτά. Και χθες που ήρθα τα ίδια μου είπατε. Άλλος ήταν χθες. Άλλος. Η πατρίδα έχει ανάγκη από στρατό. Λοιπόν, συνεχίστε να γλεντάτε, αλλά με χαμηλωμένη μουσική. Μάλιστα. Έτσι. Μάλιστα. Και κλείστε τα παράθυρα, ενοχλείτε τον κόσμο. Ενοχλούμε τον κόσμο. Μάλιστα. Και αν αύριο ξαναγίνει το ίδιο, θα σας πάω όλους μέσα. Μάλιστα. Δεν είναι δυνατόν να ασχολούμαι κάθε βράδυ μαζί σας. Μάλιστα. Θέλετε να περάσετε να πιείτε κάτι, ένα λικερό? Αυτό που σας είπα. Όχι, λέω για τον κόπο που κάνετε να έρθετε. Για προσέχτε καλά. Για προσέχτε καλά γιατί θα την πληρώσετε πολύ άσχημα. Έτσι. Λοιπόν, για σήμερα σας τη χαρίζω. Πηγαίνετε να κρατήσετε. Μπράβο! Τι γίνεται εδώ με σας, μας έχετε τρελάνει, μου φαίνεται παράγινε, τούτο το κακό. Δεν φταίμε ο καθένας μας, κάνει αυτά που κάνει, γιατί είναι ένα παιδί τρελό και προβληματικό. Εμένα ο πατέρας μου μας έσφαξε τη μάνα, και εμένα ο πατέρας μου μας βγήκε αδερφ. Η μάνα μου στη φτώχεια μας κατάδυσε, Στη Κούντα ο πατέρας μου έκανε το καρφί. στην Κάρπασκα μετάρας ο δικός μου ο πατέρας, και εμένα ο κολόγερος με έδερνε πολύ. Σκληρός και εμένα ήτανε και άγριος αντέρας, γιατί είχε κόμπλεξ επειδή είχε μικρό.
Είμαστε παιδιά προβληματικά, είδαν τα ματάκια μας πράγματα κακά. Ζήσαμε στη φτώχεια και στην αγωνία, σ' όλα αυτή η άτιμη παλιοκοινωνία. Αυτά δεν με ενδιαφέρουνε και θέλω ησυχία. Τι φταίνε εδώ οι άνθρωποι να ξενυχτούν με εσάς. Αυτό είναι μια παράξενη λιγάκι ιστορία. Τους ενοχλούμε εμείς αυτούς κι αυτοί ενοχλούνε μας. Αυτός βιομήχανος και δάνεια του δώσαν, στην εργασία τα συλλέει αμέσως τα λεφτά. Το εργοστάσιο το κλείσε, τα δάνεια παγώσαν. Αυτός πήρε τα χρήματα και εμείς πήραμε αυτά. Αυτός με σάπια κρέατα τον κόσμο τον ταΐζει, κι αυτόν το κάνα πλούσιο τα όπλα από πολλά. Με νοθευμένα φάρμακα αυτός εκεί πλουτίζει, κι ο άλλος ήταν υπουργός και έφαγε καλά. Είμαστε παιδιά προβληματικά, είδαν τα ματάκια μας πράγματα κακά. Ζήσαμε στη φτώχεια και στην αγωνία, σ' όλα αυτή η άτιμη παλιοκοινωνία. Παρακαλώ, κάνε πιο κύριε. Περάστε. Περάστε. Το ευχαριστηθήκατε, έτσι. Αύριο τα λέμε. Πού να πάρει ευχή. Τι έγινε? Δεν βλέπεις λάστιχο. Και τώρα τι κάνουμε? Κάτσε μήπως βρω μια τρόπα από τον κύριο Πέτρου. Κύριε Πέτρου, κι εσείς λάστιχο. Κι εγώ, μόνον εγώ, όλη η γειτονιά, δεν βλέπεις τι γίνεται. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω κυρίες και κύριοι, γιατί καθόμαστε εδώ και δεν μαζευόμαστε όλοι μαζί να πάμε στην αστυνομία. Συμφωνώ κύριε Πέτρου. Τι λέτε κύριε Πέτρου? Ό,τι θέλουμε λέμε τώρα. Τι να μας κάνει η αστυνομία? Εγώ λέω όπως είμαστε όλοι μαζί να πάμε να τους σπάσουμε τα μούτρα. Μα τι λέτε τώρα κύριε Χρυσοχώ? Αυτοί είναι οι επικίνδυνοι άνθρωποι, έχουν μαχαίρια. Άμα πάμε όλοι μαζί δεν θα τολμήσουν να κάνουν τίποτα. Εγώ λέω να μην τους αγριέψουμε. Όσο πιο πολύ τους αγριεύουμε, τόσο πιο εκδικητικοί γίνονται. Ας τους καλοπιάσουμε, ας τους μιλήσουμε με ευγένεια, μπορεί να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Ναι. Ξέρετε τι είπε ο Χριστός? Αφήστε τον Χριστό δεσποινή ειρήνη. Εδώ έχουμε να κάνουμε το διάολο. Οφθαλμό αντί οφθαλμού, αυτό καταλαβαίνουν αυτοί. Απάνω τους! Απάνω τους! Τα λεφούσια κοιμούνε, είναι ώρα για δράση παιδιά. Οι ορδές των αστών εκδικούνε, μέλος τους εργαλεία κλειδιά. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν μας χάσει φοβέρα καμιά. Η ψυχή μας το μίσο ζεσταίνει, δεν θα κάνει μεγάλη ζημιά. Η ψυχή μας το μίσο ζεσταίνει, δεν θα κάνει μεγάλη ζημιά. Ελάτε μαζί μου, εσείς περιμένετε εδώ. Πάμε. Μια άλλη ώρα να έρθετε, τώρα κοιμόμαστε. Να ξυπνήσετε. Σιγά ρε, μην κάνεις φασαρία. Ξύπνα τους όλους και πες να έρθουν έξω. Τι λέει ρε μάκακα, την πληρώσω εγώ μετά. Άσε μου, έλε που θα τους ξυπνήσω. Αυτή και μόνο θα εγώ θα τους ξυπνήσω. Οι κυρίες και ο κύριος Πέτρου να πάνε να χτυπήσουν τα κλάξουν των αυτοκινήτων και να έρθουν πίσω γρήγορα. Μάλιστα. Πάμε. Τι γίνεται?
ρε γαμώτο. Μου φαίνεται θα βγω έξω και θα σκοτώσω κανένα. Τι έγινε ρε? Ας πάει κάποιος να τους πει να σταματήσουν. Δεν σταματάνε. Γιατί δεν σταματάνε? Γιατί τους σκάσαμε τα λάστιχα. Τα λάστιχα. Α, έτσι το θέλετε, Λοιπόν, μάγκες, σηκωθείτε. Σηκωθείτε. Έλα, Τζόνι, Φάνη. Καλά, κόντρα θέλουμε τώρα. Δεν κατάλαβα γιατί μας τη βγαίνετε έτσι άγαρμα. Τι σας κάνω? Ο κόσμος στη στιγμή καθώς του φάνηκες εσύ λαχτάρα και ρωτά μου, λαχτάρα και ρωτά μου. Έφτασε μόνο μια ματιά για να περάσω απ' τη φωτιά. Τι έπαθες, Αγάπη μου. Τι έγινε, αλλάξαμε γούστα τώρα. Έλα, πιες νερό. Δώστε λίγο. Έλα. Τι έπαθες. Πού είναι το παιδί? Ποιο παιδί? Η Ειρήνη. Όπο μάγκες μου δίνω ρέστα. Φέρτε μου Ειρήνη και πάρτε μου τα όλα. Γι' αυτό μας άφησες και πλακωθήκαμε μόνοι μας, ρε. Δεν τρώγεσαι. Έμεινα ρε παιδιά, έμεινα. Όταν είδα την κόμενα, την είχα δει κανένα 2 φορές απέναντι, αλλά ήταν νύχτα. Μακριά, κατάλαβες, άκουγα Ειρήνη και δεν φανταζόμουν πως... Πολύ πρώτο κομμενάκι να πούμε. Σε γουστάρει πολύ μου φαίνεται. Έτσι δείχνει. Άντε πήδα την να τελειώνουμε. Όχι, δεν είμαι στο έτσι. Τι πήδα την και τελειώνουμε. Γουστάρω να το φιλάρω λιγάκι το πράγμα. Γουστάρω και λίγο love story. Τώρα αρχίσαμε τις μαλακίες. Γουστάρω. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα που μου τις πάει άσχημα. Τι πρόβλημα? Ο αδερφός της. Σταμάτα, εσύ θα πάθω κρυοπαγήματα. Ο Άγιος Παντελεήμων ήταν κάτοχος αρκετά μεγάλης περιουσίας, την οποία μετά την κοίμηση του πατέρα του εμοίρασε στους φτωχούς, στους φυλακισμένους, στην εκκλησία. Αυτός εξακολουθούσε να εργάζεται την ιατρική, όχι για χρήματα, αλλά δωρεάν. Ο Άγιος Παντελεήμων είχε πολλά σωματικά και ψυχικά χαρίσματα. Ήτανε πρόσχαρος στη συζήτηση, ταπεινός, σεμνός και μετρημένος όλα. Ο Άγιος Παντελεήμων όμως βασανίστηκε με φρικτά μαρτύρια και γεννάται το ερώτημα, γιατί δεν τον προστάτεψε ο Χριστός? Γιατί τον άφησε να υφίσταται όλα αυτά τα φρικτά βασανιστήρια? Απλούστατα γιατί τον αγαπούσε πολύ. Μέσα είναι. Ναι. Και οι Αλέξης μαζί με την Τζέσικα. Τι θα γίνει ρε τώρα, εδώ μέσα θα τη βγάλουμε. Και πού θέλεις να πάμε? Να ακούσουμε λίγο μουσική. Γιατί αυτό που ακούς εδώ τι είναι, μουσική δεν είναι? Η Αλέξης θέλει να πάμε να χορέψουμε, δεν κατάλαβες? Εδώ δεν υπάρχει μία, εδώ δεν έχω να παίξω τώρα. Πανί, έχεις ένα δεκάρικο? Έχεις να χαλάσει 5.000. Ναι, δουλεύεις τώρα. Εσύ με δουλεύεις με το δεκάρικο. Έχεις ένα δεκάρικο. Σου κάνει ένα κουμπί.
Παράτα με τώρα. Μα τι θες να σου πω. Γιώργο, Λέγε. έχεις λεφτά, θέλω να πιω μια πορτοκαλάδα. Δεν υπάρχει σάλιο. Γιώργο, εξαρακάρικο. Δεν έχω μία ρε, είμαι ταπή. Ρε, Τόνι, έχεις λεφτά. Στεγνός, τελικά κάτι πρέπει να γίνει να τα οικονομήσουμε. Παιδιά, το βρήκα. Τι πράγμα. Να οικονομήσουμε, δεν θέλουμε. Λέγε ρε. Γιατί δεν πάμε σε μια δισκοτέκη να χορέψουμε. Σιγά, Σιγά, ρε, σιγά. Τελικά δηλαδή είσαι πολύ κας. Τι σε κάνει να το πιστεύεις αυτό. Τι να σου πω τώρα. Σταματήστε, ο Μαρίνος έχει δίκιο. Τζόνι, έλα εδώ. Λοιπόν, θα σας πάω σε μια δισκοτέκ που έχει διαγωνισμό χορού. Ο πρώτος παίρνει 10 χιλιάρικα. Και ποιος από εμάς θα μπορέσει να βγει πρώτος. Θα το βγάλουμε με το ζόρι. Σταματήστε. Σωστά την είδε ο Μαρίνος. Θα το βγάλουμε με το ζόρι. Με τη μαγιά μας και τον ταϊλίκι μας. Θα πω στον Τζόνι να πει δύο κουβέντες στην επιτροπή. Και άμα θέλουν, ας μην βγάλουν το δικό μας. Θα γίνει εκεί μέσα της που. Λίβανος. Αλεξία και Τζέσικα στην μπάντα. Μας παραντάς ρε καλαματιανέ. Είπα, στην μπάντα. Καλαματιανές, φάσε. Αστυνομία ρε, σταματήστε ρε, αστυνομία. Αστυνομία. Του λες καλαματιανάκο. Τι γίνεται κύριε, στη φυλάκα τίποτα, τα λέμε με τα φιλαράκια. Φιλαράκια, ναι. Καληνύχτα καλαματιανάκο. Καληνύχτα Γεωργακή. Φιλαράκια. Καληνύχτα καλαματιανάκο. Κύριε, στη φυλάκα να πηγαίνουμε κι εμείς. Καληνύχτα. Τελικά τι θα γίνει, θα έρθεις. Είπα όχι. Έλα βρε Ειρήνη. Όχι. Τι λέει. Επιμένει. Άντε βρε παιδάκι μου, άντε να ξεσκάσεις λίγο. Τι θα γίνει πια κάθε μέρα όλο με αυτό το διάβασμα. Αφού το ξέρετε, εγώ δεν πάω σε δισκοτέκ. Γιατί αμαρτία είναι. Με τον αδερφό σου θα είσαι. Δεν θα σε κάνουμε δάκια καλόβρια. Πρόσεξε να δεις. Για να καταλάβεις τη δύναμή σου πρέπει να ζήσεις μέσα στους πειρασμούς. Γιατί αν δεν υπάρχουν πειρασμοί, τότε όλοι κάνουμε τον Άγιο Ειρήνη μου. Πολύ σωστά τα λέει Σοφία. Λοιπόν, σήκω και πάμε να δοκιμάσουμε τον εαυτό σου. Αφού δεν μπορώ. Έλα, πάμε σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, ποιος χορεύει. Πρώτα εσύ. Άσε με μένα. Θα χορέψει ο ωραίος. Ποιος ωραίος. Εγώ. Αν δεν θέλω τέτοια. Όχι, θα χορέψει η Αλέξης, ο Τζόνι και ο Μαρίνος. Παιδάκια, το μετάνιωσα, δεν φεύγουμε καλύτερα. Γιατί? Άμα δεν βγούμε πρώτοι θα γίνει πλάκα. Σωρά πάμε. Άσε ρε, καθαρίζω εγώ. Εγώ. Παρακαλώ πολύ, για λίγο την πίστα. Δώστε μου για λίγο την πίστα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, λέγομαι Φίλι. Για όσους δεν με ξέρουν, ελπίζω να χάρηκαν πολύ για την γνωριμία. Όσο για μένα, χαίρομαι πολύ που είμαι απόψε κοντά σας. Αγαπητοί μου φίλοι, σε λίγο αρχίζει ο μεγάλος μας διαγωνισμός. Θα παρελάσουν από τούτη εδώ την πίστα οι καταπληκτικότεροι χορευτές Αθηνών και πάσης Ελλάδος, αμαλάχινα. Αγαπητοί μου φίλοι, όσοι θα ήθελαν να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό μας, θα πρέπει να βιαστούν, διότι σε λίγο αρχίζουμε. Ένα χειροκρότημα. Αγαπητοί μου φίλοι, πριν αρχίσουμε το διαγωνισμό μας, θα ήθελα να σας παρουσιάσω την επιτροπή μας, η οποία αποτελείται από επίλεκτα μέλη της καλλιτεχνίας, της δημοσιογραφίας κτλ. Λοιπόν, ένα θερμό χειροκρότημα για τη μεγάλη μας χορογράφο και χορεύτρια, κυρία Ναντήρα.
Η κυρία Ναντήρα έχει σπεσιαλιτέ τους εξωτικούς χορούς. Από το χώρο της καλλιτεχνίας έχουμε επίσης τον κύριο Ρόμπι. Ο κύριος Ρόμπι έχει ένα από τα μεγαλύτερα καλλιτεχνικά γραφεία εισαγωγής χορευτριών από την Ταϊλάνδη. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον κύριο Ρόμπι. Τρίτο μέλος της Επιτροπής μας είναι ο σπουδαίος χορευτής και χορογράφος κύριος Ευαγγελόπουλος. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος έχει δοξάσει την Ελλάδα σε όλη τη Μέση Ανατολή. Ένα θερμό χειροκρότημα παρακαλώ. Τέταρτο μέλος της Επιτροπής μας είναι ο ιδιοκτήτης των μεγάλων καταστημάτων Unisex 69, κύριος Καραμπουρδούκης. Οι 10.000 του πρώτου βραβείου είναι προσφορά Καραμπουρδούκη. Πέμπτο μέλος της Επιτροπής μας είναι ο δημοσιογράφος Γιώργος Βιδάλης, του πιο σύγχρονου και μοντέρνου περιοδικού της χώρας μας. Ένα περιοδικό που διαβάζει όλος ο νεαρόκοσμος. Το «Φτιάξε με». Γιώργος Βιδάλης λοιπόν φίλοι μου, και φτιάξε με, το πιο μοντέρνο περιοδικό, το ωραιότερο περιοδικό με τις ωραιότερες φωτογραφίες, τα ωραιότερα κορίτσια όλου του κόσμου στις σελίδες του περιοδικού «Φτιάξε με». Ρε Καλαματιανέ, το σκέφτηκες καλά που θα λάβουμε μέρος στο διαγωνισμό? Το σκέφτηκα. Άμα βγουνε οι άλλοι πρώτοι θα μας κάνουνε πλάκα. Δεν θα βγουνε. Πού το ξέρεις? Θα πας να πεις στην Επιτροπή ότι έτσι και δεν βγάλουνε μας, θα το κάνουμε καλοκαιρινό. Γιατί χαμογελάς? Έτσι. Να σταματήσει ο διαγωνισμός. Εδώ πέρα μας απειλούν. Σας παρακαλώ, ποιος σας απειλεί? Πέστε μου ποιος σας απειλεί να το πετάξουμε έξω. Αυτός εδώ. Έλα μωρέ, τι έγινε μωρέ, πλάκα κάνουμε. Παρακαλώ πολύ, παρακαλώ. Δεν υπάρχει λόγος εκνευρισμού. Ας ηρεμήσουμε. Λοιπόν, και τώρα αγαπητοί φίλοι, ας υποδεχτούμε όλοι μαζί τους break dance, το break dance group Αθηνών. Όλοι μαζί. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος. 5.
αυστηρός ο κύριος Νίκος, με το δίκιο μας, ξέρουμε και από χώρο. Προχωρούμε. Εσείς κύριε Καραπουρδούκη με τα μεγάλα καταστήματα 69 για ένα κομψό, μοντέρνο ντύσιμο, 69. Σας ακούω κύριε Καραπουρδούκη. 10. 10 από τον κύριο Καραπουρδούκη. Προχωράμε στο δημοσιογράφο του περιοδικού Φτιάξε με. Το πρώτο περιοδικό στην προτίμηση των αγοριών της Ελλάδος. Φτιάξε με. Για να φτιαχτείτε, διαβάστε Φτιάξε με. Σας ακούω κύριε Βιδάλη. 8. Η Επιτροπή μας έδωσε στο Break Dance Group Αθηνών 40 βαθμούς. Και τώρα ας υποδεχτούμε, προχωρώντας το διαγωνισμό μας, το Break Dance Group Ηλιουπόλεως. Come on, y'all, let's Γελάτε. Η κυρία Ναντήρα. 8. Ο κύριος Ρόμπι. 9. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος. 5. Ο κύριος Καραπουρδούκης. 10. Και ο κύριος Γιώργος Βιδάλης. 8. Και τώρα κάτι συγκλονιστικό. Η Turbo Breaker. Just getting so funky now, yeah, just it's time to taste your dreams about Μήπως θες να φύγουμε? Γιατί στο σπίτι μου λέγες άλλα. Η κυρία Ναντήρα. 9. Ο κύριος Ρόμπι. 5. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος. 4. Ο κύριος Καραπουρδούκης. 8. Και ο Γιώργος Βιδάλης. 5. Και για τους Turbo Breakers η Επιτροπή μας έδωσε 31 βαθμούς. 31! Ο αριθμός του!
Συνεχίζουμε το διαγωνισμό μας με τους ξενέρωτους. Τι θέλουν αυτοί εδώ? Ειρήνια, έχεις κλειδιά? Έχω. Ανέβασε και θα έρθω κι εγώ. Θα πάω τη Σοφία μέχρι το σπίτι. Εντάξει, μην αργήσεις. Γεια σου, Σοφία. Γεια. Για έλα εδώ τώρα. Δεν μου λες εσύ που κάνεις παρέα με την Ειρήνη και στα λέει όλα. Τι συμβαίνει με αυτό τον Αλήτα απέναντι? Τι θες να συμβαίνει, τίποτα. Και από πού το έχει τόσο θάρρος? Εκείνο που με ενόχλησε είναι ότι δείχνει να της αρέσει. Εκείνο το χαμόγελο, πολύ με ανησύχησε. Μα είναι δυνατόν με την αγωγή που έχει η Ειρήνη και γενικά την καλογερίστικη νοοτροπία της να... Έλα βρε Πέτρο, ούτε να το σκέφτεσαι. Μα οι καλόγρες από τους αλήτες κινδυνεύουν, ποτέ από τους κυρίους. Είναι ένα περίεργο ψυχολογικό παιχνίδι και τέλος πάντων μη σου αναλύσω τώρα. Θα έχουμε φασαρίες πάλι μου φαίνεται. Έλα να σε πάω στο σπίτι. Πάω μόνη μου, δίπλα είναι. Βάλε τη μηχανή μέσα. Άντε, γεια. Πω, σωρόπης. Κουπίσου ρε. Είσαι και πολύ κάψουρος να πούμε, Έλα μέσα τώρα να πιεις ένα ουισκάκι γιατί σε λίγο δεν θα έχει τίποτα το μπουκάλι. Φέρε την κιθάρα. Ωχ, η καρδιά μου. Φάνη,
Φέρε την κιθάρα να τη δώσουμε στο Γιωργάκη που είναι στο πολύ love με το παιδί απέναντι. Μη φωνάζεις τώρα. Είσαι ερωτευμένο, αγόρι? Έλα, σκάσε ρε, Τόλι. Πάρτιν και βάρατιν. Έλα, κόψε τη βραδινή. Έχω τα μάτια για να βλέπω μόνο εσένα, γιατί είσαι η πίκρα της ζωής μου κυβιλικά. Εσύ κρατάς τη σκέψη μου και εμένα, σε έψαχνα νύχτα και μια μέρα σε βρήκα. Πρέπει, θα το βουλώσεις ή θα κατέβω κάτω να σπάσω τα μούτρα, Μα δεν έχετε καθόλου φιλότιμο. Έχουμε δουλειές αύριο, θέλουμε να κοιμηθούμε. Όσο θα σε έχω θα υπάρχω και μια έννοια μόνο θα έχω, η αγάπη μας μαζί. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τίποτα. Πήγαινε μέσα γρήγορα. Έλα ρε Πέτρο, Μέσα γρήγορα. Μέσα και θα δεις θα στον κάνω εγώ αυτόν. Στο μορφό το καλοκαίρι κράτα μου σφιχτά το χέρι, να βαδίζουμε μαζί, να βαδίζουμε μαζί, να βαδίζουμε μαζί. Απολολώτα πρόβατα, χαμένα πλάσματα όσοι απομακρύνθηκαν από την Εκκλησία. Αυτή που προστατεύει τους πιστούς της, τους νουθετεί και τους οδηγεί στο δρόμο της αληθείας και της αγάπης. Απομακρύνθηκαν από την Εκκλησία και να τα αποτελέσματα. Ο ένας πεθαίνει από ναρκωτικά, ο άλλος σκοτώνεται με τη μοτοσικλέτα και ο τρίτος σαπίζει στη φυλακή γιατί έκλεψε. Πού βαδίζει η σημερινή νεολαία, αγαπητοί μου? Στον όλεθρο, στην καταστροφή. Και εμείς οι χριστιανοί, θα μείνουμε με χέρια σταυρωμένα? Δεν θα βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας, τα παιδιά μας, τους γείτονές μας, τους φίλους μας? Κάθε άνθρωπος έχει μέσα του το καλό και το κακό. Εμείς πρέπει να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να αποβάλουν από μέσα τους το κακό. Για να είμαστε καλοί χριστιανοί, δεν αρκεί να ερχόμαστε εδώ και να ακούμε τα κηρύγματα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να φέρουμε όσο γίνεται πιο πολλούς από αυτούς τους παραστρατημένους νέους στους κόλπους της Εκκλησίας. Πρέπει να τους πάρουμε από το σκοτάδι και να τους φέρουμε στο φως. Άνοιξε. Άνοιξε εσύ. Καλά, άστο. Άντε πήγαινε, άνοιξε και πες δεν είμαι εδώ. Τι λέρε, εδώ ακούγεται η κιθάρα. Άνοιξε τότε. Χαίρετε, μήπως είναι εδώ οι κύριοι? Τι κύριοι, πλάκα μου κάνεις? Τα παιδιά θες να πεις? Για μένα είναι κύριοι. Α, εσύ είσαι βλαμμένη. Λοιπόν, είναι μέσα? Μέσα είναι ένας κύριος. Έλα. Κύριε Γιώργο, σε θέλει μια δεσποινής. Αλέξης, κόψε τα σπαστικάς. Εσύ είσαι? Πώς από εδώ? Δεν μου λες σε παρακαλώ, μήπως είναι ο αδερφός σου απ' έξω? Α, δεν είναι, εντάξει. Μπορώ να σου μιλήσω? Βέβαια, εσύ μπορείς να μου μιλάς μέχρι αύριο το πρωί. Τι κάθεσαι, η κοπέλα θέλει να μου μιλήσει, δεν τ' άκουσες, άντε πήγαινε. Δεν πειράζει, μπορεί να είναι και η δεσποινής εδώ. Τι να κάνει εδώ η δεσποινής? Άντε Αλέξης, πήγαινε, σπάσε τώρα. Σε αδελφάκι μου θα σπάσω. Άντε, πουλάρεις. Άντε, κουνήσου, φύγει. Κάθεσαι, πέρασε. Δεν πειράζει, μπορώ να σου μιλήσω και από εδώ. Όχι, είναι πρώτη φορά ήρθες σπίτι μου, να μην σε κρατήσουμε όρθια. Έλα, πέρασε. Και κάτσε. Πού να καθίσω όμως, περίμενε λίγο. Είμαστε λίγο ακατάστατα, συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν το έφαγε το ρύζι κι αυτός. Έλα, κάτσε. Κοίτα να δεις. Πολύ τη γουστάρω αυτή τη στιγμή. Ξέρεις πώς με λένε? Γιώργο, άκουσα που σε φωνάζουν οι φίλοι σου. Λοιπόν, Γιώργο, άκουσα για τι πράγμα ήρθα να σου Ναι, μιλήσω. λέγε μου, σ' ακούω. Κάθε άνθρωπος έχει μέσα του το καλό και το κακό. Βέβαια.
Κανένας δεν έχει μόνο το καλό. Κανείς. Ο Θεός έχει μόνο το καλό. Ναι, ο Θεός, αλλά έχει κάνει και αυτός κάτι αδικίες. Τέλος πάντων, ας μην διαφωνήσω μαζί σου. Λοιπόν, εσύ και οι φίλοι σου ενώ είστε πάρα πολύ καλά παιδιά. Προσπαθείτε με τις πράξεις να πείσετε τους συνανθρώπους σας για το αντίθετο. Εντάξει, μωρέ, δεν θα σας ξανανοκλήσουμε. Θα κάνουμε αλλού τις πλάκες μας. Είναι απαραίτητες. Ποιο πράγμα? Οι πλάκες. Βέβαια, άμα δεν τις κάνουμε τώρα που είμαστε νέοι, πότε θα τις κάνουμε? Όταν γεράσουμε. Σε παρακαλώ, μόνο πήγαινε λίγο πιο πέρα. Μη μου το χαλάς. Άκουσε με. Μόλις μπήκες μέσα, εγώ έπαθα την πλάκα μου και πολύ άγρια φάση να πούμε. Το ξέρω τώρα, μπορεί να σε διακόπτω, αλλά πρέπει να σου πω ότι τη βρίσκω σαν τρελός μαζί σου. Είμαι ερωτευμένος στο πολύ κάργα. Πρόσεξε, Γιώργο. Προσέχω, αλλά θέλω να μου απαντήσεις και εσύ τι αισθάνεσαι για μένα. Μα εγώ ήρθα εδώ για να σου μιλήσω. Θα μου μιλήσεις, όλα θα μου τα πεις, εγώ θα σε ακούσω. Αλλά πρώτα θέλω να μου απαντήσεις αυτό που σε ρώτησα. Θέλω να μου κάνεις πρώτα μια χάρη. Ό,τι θέλεις. Να μου υποσχεθείς ότι θα έρθεις μια μέρα μαζί μου. Μαζί σου και στην κόλαση. Όχι στην κόλαση. Όχι στην κόλαση. Δεν θες να πάμε στην κόλαση? Δεν πάμε στην κόλαση. Πού θες να πάμε, αγάπη? Πού θες? Στο κατηχητικό. Ευχαριστώ. Ποιο κατηχητικό? Εδώ κοντά, στον Άγιο Παντελεήμονα. Πλάκα μου κάνεις. Καθόλου. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι μια μέρα εσύ και οι φίλοι σου θα έρθετε να παρακολουθήσετε το κήρυγμα. Οι φίλοι μου. Ναι. Τώρα σκέφτεσαι τι λες. Πολύ καλά. Δεν την αξίζω μια τέτοια χάρη, αν θες πια μια τέτοια θυσία. Ναι, βρε πουλάκι μου, την αξίζεις, αλλά το πράγμα είναι λίγο κουφό. Γιατί? Τι γιατί? Εγώ να έρθω. Είπαμε έρωτας είναι αυτός. Έρχομαι εγώ. Αλλά στους φίλους μου πώς θα πω τέτοιο πράγμα που θα πέσει φαλιάρα? Θα τους το πω εγώ. Θα μας ξεφωνήσουν. Τι σε νοιάζει, πού είναι τώρα? Στο πατινάζ. Έλα πάμε. Κάτσε λίγο. Έλα πάμε, πρέπει να τους μιλήσουμε. Θα τους μιλήσεις, κάτσε λίγο. Γιώργο, άλλο σε παρακαλώ, πρέπει να πάμε στο πατινάζ να τους μιλήσουμε. Έλα. Σε παρακαλώ, Γιώργο. Έλα, Γιώργο, έλα. Το κουφάν σου. Το κουφάν. Ναι, κάτσε πριν. Έλα, γρήγορα, κάνε γρήγορα. Πρέπει να τους μιλήσουμε. Θα τους μιλήσεις, κάτσε λίγο. Έλα. Γιώργο, έλα. Ανέβα. Εδώ είναι. Πήγαινε. Ναι, θα να πάω. Δηλαδή εγώ τώρα πηγαίνω, έτσι. Μαρίνο, ο Γιώργος με την κόμενα πέρασε. Τζονί, βλέπεις ότι βλέπω? Ωχ, θα μας λιτζάρει η γειτονιά. Τι έγινε, ρε, τι πάθατε? Πώς την έριξες, ρε? Μόνη της ήρθε. Πού ήρθε? Στο σπίτι, αλλά δεν ήρθε μόνο για μένα, ήρθε και για σας. Τι να μας κάνει εμάς? Μας θέλει. Τι μας θέλει? Να πάμε στο κατηχητικό. Ποιος πέθανε? Όχι, δεν πέθανε κανείς, έλα. Και μου το κάνετε αυτό, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Πας και όχι περιττό το παιδί. Όχι. Άσε μας, ρε Γιώργο. Τόλι, σε παρακαλώ, άκουσε. Τζόνι, ρε φάνη τώρα, παιδιά, ακούστε με λιγάκι, διότι σήμερα ένας άνθρωπος μέσα του έχει το καλό και το κακό. Το καλό και το καλό και το κακό, ρε. Έλα, ρε Ειρήνη, εξήγησε τους και εσύ τι να πω. Έλα στο φως και φύγε από το σκοτάδι. Έλα στο φως που σε καλεί ο Χριστός. Έλα στο φως, στα ανθρώπινο κοπάδι. Έλα στο φως που αυτός είναι οδηγός. Έλα να γνωρίσεις την αλήθεια. Έλα να γνωρίσεις τη χαρά. Να σου δώσει ο λόγος του βοήθεια. Να σταθείς στα πόδια σου γερά. Έλα να γνωρίσεις την αλήθεια. Έλα να γνωρίσεις τη χαρά. Ενείτε τον Κύριον, ενείτε Αυτόν. Φωνή μου προς Κύριον και γράψα αλληλούια. Έλα να γνωρίσεις την αλήθεια. Έλα να γνωρίσεις τη χαρά.
Πάτερ, αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Έπρεπε να τους φέρω πάση θυσία. Τι είναι αυτή, παιδί μου? Τα πολλολότα πρόβατα, Πάτερ. Όχι και πρόβατα. Στερέ, τι το περάσετε εδώ, σκυλάδικο. Τι λέτε, κύριε? Ξέρω τι λέω, δέσποτα. Άσε να τους κάνω εγώ κουμάντο γιατί δεν ξέρεις τι σμένα είναι. Συγγνώμη για την έκφραση. Τα σέβη μου, Γιώργος. Σας παρακαλώ, καθίστε. Εγώ που θα κάτσω τώρα. Άσε πέρα, σήκω. Κάτσε, όρθια. Βγάλτε σας παρακαλώ τα πατίνια από τα πόδια. Τι πράγμα? Δεν ακούσατε τι είπε ο Πάτερ Διονύσιος, Γιώργο. Παπαδιονύσης. Λοιπόν, φρόνημα. Και εσύ, Μαρίνο, μάζεψε τα πατίνια, πήγαινε τα στο μαγαζί και να φέρεις τα παπούτσια αμέσως. Άντε, κάνετε γρήγορα. Δεν μου λέτε. Γιατί εσείς πάτε έτσι ο νέος? Μικρός πέρασε τύφο. Σας παρακαλώ, ησυχία, κύριοι. Μην τους λες κύριους, Πάτερ, θα νομίζουν ότι μιλάς για άλλους. Άσε να τους μιλήσω εγώ που τους ξέρω. Τι θα γίνει με εσάς, ρε καθήκια, ρε ζήλοι γίναμε εδώ μέσα. Εντάξει, έφυγε ο Μάριος. Εντάξει, Πάτερ, τακτοποιηθήκαμε. Κάνε παιχνίδι. Τι παιχνίδι, παιδί? Εδώ κάνουμε κήρυγμα. Εντάξει, ωραία. Ρίχτα. Καλαματιανέ, θα σας πάω κάπου που θα σπάσουμε και πολύ μεγάλη πλάκα. Δεν κάνω κέφι, σπάσε. Οι ξενέρωτοι ξέρετε που βρίσκονται τώρα? Δεν με ενδιαφέρει, ρε, βαριέμαι να δίνω σήμερα. Και αυτοί δεν βαίρουνε. Έχουν γίνει πολύ καλά παιδιά. Παιδιά του κατηχητικού. Δεν πάνε να... Τι εννοείς του κατηχητικού? Του κατηχητικού, ρε φίλε. Εκεί που πάνε τα καλά παιδιά και γίνονται και καλοί χριστιανοί να ούμε. Ας προσέξουμε, αγαπητοί μου, και ας μην λερώνουμε την ψυχή και το σώμα μας με ηθικές παρεκτροπές, με λόγια αισχρά, με έργα ανήθικα. Ας προσέξουμε επίσης και ας αποφεύγουμε όσους βομολογούν, όσους εσχρολογούν, όσους ασχημονούν και όλους αυτούς που βλασφημούν τα θεία. Κι όσοι, αγαπητοί μου από εσάς, έχουν αυτή τη φοβερή συνήθεια, ας μάθουν να λένε αντί οποιαδήποτε έσχρη φάση την αθώα αυτή. Άντε στην ευχή του Θεού. Έτσι θα ξεθυμένουν και δεν θα κολλάζονται άδικα. Στην ευχή του Θεού, λοιπόν. Αλλά πριν φύγετε, έχω εδώ για όλους σας από μια εικονίτσα του Αγίου Παντελεήμωνα. Ειρήνη, θα σε παρακαλέσω να με βοηθήσεις να τις μοιράσουμε. Και όπως είπαμε, το λέω για τους καινούριους μας φίλους. Σας πείραξε άνθρωπος, όχι ύβρις. Άντε στην ευχή του Θεού. Και αν δείτε ανθρώπους να μαλώνουνε, θα τους λέτε πάντοτε ειρήνη ημίν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, χάρηκα για τη γνωριμία. Ο Καλαματιανός, παιδιά, την κορόιδα. Μην τους κοιτάτε, και να πούνε την κορόιδα, είναι και ο παπάς πίσω. Άναψες το κεράκι σου, Γιωργάκη. Μπράβο, Γιωργάκη, είσαι καλό παιδάκι. Τζονάκι πήρες την εικονίτσα σου. Κορίτσια, είστε για ένα ευχέλαιο. Άντε και Γιώργο! Άντε στην ευχή του Θεού. Άντε στην ευχή του Θεού. Άντε μην γίνει ο τάφος σας εδώ πέρα. Πιανού ο τάφος θα γίνει, ρε. Πιανού ο τάφος θα γίνει. Ειρήνη, ημί. Πέτρο, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ταραγμένη είμαι. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω σε αυτό που είδαν τα μάτια μου. Τι έγινε, κυρία Άννα? Η αδελφή σου, η Ειρήνη. Τι έπαθε? Ήταν μαζί με αυτούς τους αλήτες απέναντι. Πού, εκεί μέσα?
Όχι, στο κατηχητικό. Στο κατηχητικό αυτά τα τσοκλάνια, μήπως δεν τους είδες καλά? Μα τι λες τώρα, Πέτρο μου. Καθόταν δίπλα-δίπλα με έναν, τον βλέπω εδώ έναν λεπτό μελαχρινό. Το Γιώργο. Δεν ξέρω πώς τον λένε. Αυτόν που κατάβρεξες προχθές το βράδυ. Εσύ πού το ξέρεις ότι τον λένε Γιώργο? Στην δισκοτέκη στο διαγωνισμό, δεν άκουσες που είπαν το όνομά του? Καθόταν δίπλα του και δεν έβλεπε τον πατέρα που έκανε το κήρυγμα. Όλο αυτόν κοιτούσε στα μάτια. Άσε τι έγινε μετά. Βγήκε έξω με αυτούς τους αλήτες και ήταν έξω και κάτι άλλοι αλήτες και αρπαχτήκανε στο ξύλο. Τρομερά πράγματα, ξύλο να δουν τα μάτια σου. Άπαπα, καταντράπηκα. Μάζεψε την αδελφή σου, Πέτρο μου, γιατί είναι κρίμα. Τόσα γράφονται στις εφημερίδες κάθε μέρα. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Εσύ το ξέρεις? Το ξέρεις ότι έκανε παρέα με αυτόν? Όχι, δεν το ξέρα, αλλά και να το ξέρα δεν θα στο έλεγα γιατί έχω πολύ εμπιστοσύνη στην Ειρήνη. Δεν θέλω να ακούω βλακίες. Αφού τρέχει με αυτούς τους αλήτες, τι εμπιστοσύνη μπορεί να τις έχεις? Πού έτρεχε όμως, το κατηχητικό! Και μετά στους καυγάδες. Αλλά τι κάθομαι και συζητάω τώρα μαζί σου. Πάμε πάνω να δούμε τι θα μας πει. Και σε παρακαλώ μην ανακατευθείς γιατί θα την πληρώσεις εσύ. Καλά. Εμπρός. Μαμά, Ειρήνη, κοίταξε, θα αργήσω λίγο, μην ανησυχήσεις. Σε μισή ώρα το πολύ 3/4 θα είμαι εκεί. Καλά, κορίτσι μου, αλλά όχι περισσότερο από 3/4, έτσι. Όχι, δεν γύρισε ακόμα, όχι. Δεν μου λες? Είναι εδώ η Ειρήνη. Ο κόσμος λέει καλησπέρα. Βρε, είναι εδώ η Ειρήνη. Τώρα μου τηλεφώνησε ότι θα έρθει σε καμιά ώρα με 3/4. Εσύ τι έπαθες με την Ειρήνη? Όχι εγώ τι έπαθα. Τι πάθαμε να λες. Τι πάθαμε? Πέρασε. Να σου φτιάξω ένα καφεδάκι? Όχι. Εγώ θα σου φτιάξω και αν θέλεις με πίνεις. Πάντως το κάναμε το χατήρι σου, έτσι. Και στην εκκλησία πήγαμε και τις εικονίτσες μας πήραμε και μας ξεφωνήσανε και φάγαμε και το ξύλο μας. Είσαι ευχαριστημένη τώρα? Όχι ακόμα. Κοίτα δεσποινής, μην μας τη σπάς την πλάκα μας. Άσε, εμείς τη βρίσκουμε ωραία έτσι που την κάνουμε. Άμα θες να μας αλλάξει, αλλάξε αυτόν. Όχι να περπατάμε και να δίνουμε δικαίωμα στις τσουτσούδες να μας ξεφωνίζουνε. Εδώ που τα λέμε έχουν δίκιο τα παιδιά. Γιατί έχουν δίκιο? Ποια είναι η ζωή σας εδώ μέσα? Ποια είναι η πλάκα σας που σας τη σπάω? Που τριγυρίζετε από εδώ και από εκεί και κάνετε φασαρία και ύστερα δεν έχετε ένα τάριο να πιείτε ένα καφέ? Ωραία πλάκα. Κοίτα που ζωντάνεψε το κοριτσάκι. Μάλιστα ζωντάνεψα. Γιατί ενώ ξέρω ότι μπορείτε να γεμίσετε τις τσέπες σας με λεφτά, εσείς κάθεστε με σταυρωμένα τα χέρια. Και τι να κάνουμε, αφού ξέρεις, το κεφάλαιο τρώει την υπεραξία της εργασίας. Να και ο Μάρξ σε κακή μετάφραση. Ωραία, βρε Ειρήνη, να δουλέψουμε. Είπα εγώ να μην δουλέψουμε. Τι δουλειά όμως να κάνουμε, αφού δεν ξέρουμε τίποτα. Να κάνετε οτιδήποτε. Εμάς μόνο στις κάρτες δουλειάς μας παίρνουνε. Δούλεψε, δούλεψε, μόνο από τον κόπο σου παίρνει ζωή. Τίποτα, τίποτα, δεν έγινε μόνο του πάνω στη γη. Πάλεψε, πάλεψε, τότε τα νιάτα σου θα τα χαρείς. Δούλεψε, δούλεψε, έτσι τον έρωτα μόνο θα βρεις. Έρωτα, έρωτα, πάρε τον δρόμο σου για τη δουλειά. Δούλεψε, δούλεψε, να έχεις τον έρωτα στην αγκαλιά. Έρωτα, έρωτα, πάρε τον δρόμο σου για τη δουλειά. Δούλεψε, δούλεψε, να έχεις τον έρωτα στην αγκαλιά. Λοιπόν, τι σκέφτεσαι? Όλα εύκολα τα βρίσκεις εσύ. Δεν τα βρίσκω, Γιώργο, είναι εύκολα. Φτάνει να θέλετε. Ξέρεις πόση δύναμη έχεις μέσα σου. Πόσες ικανότητες που δεν τις αφήνεις να φανούν. Πολλά πράγματα μπορείς να κάνεις, Γιώργο. Πρώτα-πρώτα παίζεις κιθάρα και τραγουδάς. Γιατί αυτή την ικανότητα δεν την κάνεις δουλειά. Γιατί χαμογελάς? Γιατί πρώτη φορά κοπέλα μου μιλάει έτσι. Θα μου δώσεις το λόγο σου ότι θα σταματήσεις αυτή τη ζωή και ότι θα φροντίσεις να δουλέψεις. Θέλεις να με βάλεις σε έννοιες, Το ξέρεις ότι η πολλή δουλειά τρώει τον αφέντη, Αργία μη τυρπάσεις κακίας. Μου την έφερες. Και κάτι ακόμα. Τι είναι? Γιατί μένεις εδώ? Τι βρίσκω? Σπίτι δεν έχεις οικογένεια? Έχω, αλλά δεν την πάω μαζί τους. Ούτε με τη μητέρα σου? Με τη μητέρα μου εντάξει, αλλά είναι και ο κολόγερος που... τώρα τι ρωτάς, μια χαρά δεν είμαι εδώ, είμαστε και κοντά. Θα πας σπίτι σου, Γιώργο. Όλοι σας θα πάτε σπίτια σας. Αλλά για σένα με νοιάζει περισσότερο. Κοίταξε που θα μου φέρει τη ζωή τα πάνω κάτω. Ναι, θα σου φέρω τη ζωή τα πάνω κάτω. Θέλεις πολύ να γίνω καλό παιδί, έτσι? Πολύ. Μια στιγμή. Τι έγινε? Δεν φαντάζομαι να σε έχεις στη γειτονιά εδώ για να μας διαλύσεις. Βέβαια, αυτό δεν το σκέφτηκα. Όχι γειτονιά, εγώ θα σας διαλύσω γιατί πρέπει να διαλυθείτε. Άμα πια, μπουμπουνοκέφαλε. Ειρήνη, Ειρήνη, έλα εδώ, Ειρήνη, Ειρήνη. Εσείς αυτή μου αγαπάει, ρε.
Με το γλυκό, Πέτρο. Ξέρω. Γεια σου, Πέτρο. Σοφία, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μανούλα, δεν άρεσε έτσι. Πού ήσουνα? Είπα πού ήσουνα. Στην εκκλησία. Μετά. Μετά πάλι στην εκκλησία. Μετά. Μετά έξω από την εκκλησία. Και μετά. Μετά εδώ. Με τους αλήτες. Δεν μου λες. Εσύ τα πες όλα. Όχι, Ειρήνη, μου σορκίζομαι. Εγώ δεν είπα τίποτα. Αναχαθησιούδα. Η γειτονιά μας, το όλοι σας είδαμε. Δεν με νοιάζει. Άμα δεν σε νοιάζει εσένα, με νοιάζει εμένα. Άσε με ρε μάνα. Καλά δεν μου λες γιατί θα τα κάθω, το ελάφιας τελείως. Τι έβαλες το αγαθό στο μυαλό, θα τους κάνεις ανθρώπους. Δεν συζητώ τίποτα. Όχι, θα συζητήσεις, δεν γίνεται. Εδώ θα μας ξεφωνίζει όλη η γειτονιά αύριο. Δεν με ενδιαφέρει η γειτονιά. Με ενδιαφέρει εμένα, γι' αυτό δεν θα ξανακάνεις παρέα με εκείνους τους αλήτες. Και προπαντός με εκείνον τον αρχιαλίτη, τον Γιώργο, ξέρεις ποιον σου λέω. Θα τον δω. Καλά να τον δεις και θα τα πούμε. Θα δούμε ποιος θα μεταλλιώσει στο τέλος. Πέτρο. Άσε με ρε μάνα. Ξαναδες το και τα λέμε. Μπαμπά, έτοιμος ο καφές. Ας τον εκεί και έρχομαι. Μπαμπά, ο Γιώργος. Γιώργο. Έλα, πάμε στον μπαμπά. Γεια. Παπά. Γέρο, είπα γεια. Τώρα δεν κατάλαβα. Τι θέλεις, να φύγω? Όχι, αγόρι μου. Θες μια μηχανή που έχω πάρα από 200 τρέχω. Ρίξε μια ματιά και δες. Δηλαδή είναι ένα πράγμα από τις μηχάνες. Είναι η μηχανή μου φάση. Ποιος μπορεί να με περάσει? Έχει πάνω ό,τι θες. Δηλαδή είναι ένα πράγμα από τις μηχάνες. Βασικά πουλάω τρέλα, βάζω γκόμενες στη σέλα. Πάω στα αύριο στο χτες. Δηλαδή είναι ένα πράγμα από τις μηχάνες. Γεια. Πολύ καλή είστε. Δεν έχουμε κόσμο όμως. Χρειάζεται λίγη διαφήμιση. Άργησες να έρθεις. Είχα φασαρίας με τον αδελφό μου. Τι θέλει? Δεν ξέρω γιατί το πήρε τόσο ανάποδα. Θα σε παρακαλέσω αν ποτέ σε βρει, αν σου μιλήσει να μην απαντήσεις. Και αν σε βρίσει ακόμα, εσύ να συγκρατήσεις το θυμό σου. Σου πω ότι θα με βρίσει? Λέω αν. Δηλαδή πώς σου τη βγαίνει ο δικός σου να πούμε, τι σου λέει για μένα? Θα σου πω εγώ. Ότι είσαι αλήτης. Πέτρο, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Εσύ πήγαινε σπίτι. Όχι, δεν πάω. Τώρα χαίρεσαι ρε κάθαρμα που την άκουσες να μιλάει έτσι, Σε παρακαλώ πολύ μη βρίζεις γιατί είσαι αδερφός της Ειρήνης και δεν θέλω να αρπαχτούμε. Πρόσεξε καλά, σταμάτα τα πάρε δώσε με την αδελφή μου γιατί θα την πληρώσεις πολύ άσχημα. Σε παρακαλώ πολύ μην απειλείς. Γιατί θα με κάνεις δα. Χτύπα ρε, φώναξε και τους άλλους αλήτες και χτυπάτε, άντε χτύπα. Μη με προκαλείς. Σου είπα. Αγαπάω την αδερφή σου και δεν θέλω να χτυπηθώ μαζί σου. Βέβαια, πώς θα χτυπηθείς, εδώ κολώνεις. Είδες ρε, είδες οι διάλεξες να αγαπήσεις. Βγάλ' τα παντελόνια ρε και βάλε φουστάνια, αυτά σου πρέπουν. Σταμάτα. Σε παρακαλώ πολύ, σταμάτα. Κοίτα ένας άντρας ρε, φτούς. Γρήγορα, φύγε! Φύγε, έλα, Γιώργο, πάμε.
Τι γίνεται, παιδιά, τώρα πού πάμε? Τι θα που πάμε, πρέπει κάπου να κρύψουμε το Γιώργο. Ναι, ρε παιδιά, για ένα 23 τουλάχιστον να γλιτώσει αυτόφορο. Εγώ λέω να τον πάει η Τζέσικα στο σπίτι. Άσε ρε, δεν γουστάρω, θα μου πει τίποτα ο Γιώργος μου, θα με σπάσει πολύ, άσε. Θα σε πήγαινα στη γριά μου, αλλά θα αρχίσει να ρωτάει και μου τη δίνει. Σε δικό μας σπίτι αποκλείεται να το πάρουμε. Σε λίγο που να είναι θα πλακώσει η αστυνομία. Πρέπει να βρούμε να το κρύψουμε κάπου αλλού. Το βρήκα. Πάμε στον καράζ που δουλεύει ο Μαρίνος. Πάμε. Θα έρθεις. Βρίσκει και πιάνει την καρδιά και τη χαλά. Βρίσκει και πιάνει την καρδιά. Ένα μικρό ατσάλι κοφτερό κόβει στη μέση το καιρό. Με δίχως νου και λογική σου τσαλακώνει τη ζωή. Ανάμεσα σε δυο καρδιές το μαχαίρι εχθρός. Η μια καρδιά ο έρωτας, η άλλη ο αδερφός. Οι δυο αγάπες δυνατές, το θύμα κι ο θυμός. Οι δυο αγάπες δυνατές, το θύμα κι ο θυμός. Ανάμεσα σε δυο καρδιές το μαχαίρι εχθρός. Η μια καρδιά ο έρωτας, η άλλη ο αδερφός. Οι δυο αγάπες δυνατές, το θύμα κι ο θυμός. Οι δυο αγάπες δυνατές, το θύμα κι ο θυμός. Μαμά, πάρε γρήγορα τις πρώτες βοήθειες να μάθεις που πήγανε τον Πέτρο και πήγαινε να τον βρεις. Τι έχει ο Πέτρος, τι έπαθε? Μάλωσε και χτυπήθηκε με ένα σουγιά. Πάρε γρήγορα τηλέφωνο. Με ποιον μάλωσε, με αυτόν τον αλήτη που σε ξεμιάλισε? Πάρε γρήγορα τηλέφωνο. Στάσου που πας, μην μ' αφήνεις μόνη. Θεέ μου, τι έπαθε αυτό το κορίτσι μου. Το τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Θες να πάμε στο σπίτι ενός θείου μου? Όχι. Εδώ θα τη βγάλεις. Εδώ. Θα παγώσεις. Ας παγώσω. Αφήστε με τώρα μόνο. Πάμε, παιδιά, πάμε. Εγώ πάω να φέρω κάτι να φάμε. Μαρίνο, είδες καθόλου τα παιδιά? Ποια παιδιά? Το Γιώργο και τους άλλους. Όχι, δεν τους είδα. Άλλωστε πώς να τους δω. Αυτή είναι στη δουλειά. Ποια δουλειά, Θεέ μου? Μαρίνο, πάω να φέρω κάτι να φάνε τα παιδιά. Τζέσικα, πού είναι ο Γιώργος? Τι τον θέλεις, για να τον καρφώσει στην αστυνομία? Τρελάθηκες, τι είναι αυτά που λες? Κάτω στο δεύτερο πάτωμα. Δεν ήξερες, Γιώργο! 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 Φύγε. Τι λες, Γιώργο? Μην κάθεσαι καθόλου. Πήγαινε σπίτι σου, πήγαινε στα κατηχητικά σου, όπου θέλεις πήγαινε, άσε με ήσυχο. Τι έπαθες, Γιώργο? Τι θες ρε παιδάκι μου, να γίνω καθώς πρέπει? Δεν θέλω να γίνω. Σήμερα δεν υπάρχουν καθώς πρέπει, το καταλαβαίνεις? Σήμερα όποιος είναι καθώς πρέπει τρώει σφαλιάρες. Ακόμα και ο αδερφός μου τη βγήκε. Όχι. Λοιπόν, άσε με μένα στην τρέλα μου, άσε να δέρνω και όχι όταν με βρίζουν να το βουλώνω και να κάνω το Έλα, πήγαινε, τι στέκεις? Πήγαινε. Το πείραμά σου
Απέτυχε. Έτσι καταθέτεις τα όπλα τόσο γρήγορα? Έλα, πήγαινε τώρα. Όχι, δεν θα φύγω. Θα στα πω πρώτα πως μου τα πες εσύ. Τι έγινε, ρε Γιώργο, για να σου μιλήσω στη δική σου τη γλώσσα? Με το πρώτο εμπόδιο λακίζεις? Τι σ' αγαπώ και μ' αγαπάς, μου έλεγες. Ο αδελφός μου έχει χτυπηθεί και εγώ ήρθα εδώ σε σένα. Δεν πήγα μαζί του. Εσύ πώς με διώχνεις? Τόσο σκάρτος είσαι? Και ωραία, ήρθε ένας άνθρωπος και σε έβρισε. Και εσύ για αυτό τον ένα πρέπει να τα βάλεις με όλη την κοινωνία και πρώτα με μένα? Δεν θέλω αγάπη, το κατάλαβες? Δεν θέλω καλοσύνη, δεν θέλω τίποτα. Εσύ δεν θέλεις μεροκάματο, θέλεις χιλιάρα, μηχανή και θάνατο. Θέλεις βία και αγωνία και στη φέρνει η κοινωνία. Δύναμη κι εγώ σου βάζω κι όλα σου τα αναπτυνάζω. Είτε σου το μισθό, απ' τη βιτρίνα με λωστό. Τα αστικά μου τα σνομπάρεις, με τα κόλπα μας φρικάρεις. Και στις φόρτις Mercedes και δεν παίρνεις συμβουλές. Εγώ δεν θέλω μεροκαμάτο, θέλω χιλιάρα, μηχανή και θάνατο. Θέλεις βία και αγωνία και στη φέρνει η κοινωνία. Ναι, στη φέρνει η κοινωνία. Ναι, στη φέρνει η κοινωνία. Ναι, στη φέρνει. Είσαι πολύ λάθος και θα στα αποδείξω. Καλά, γιατί αργεί τόσο η Σοφία? Ξέρω κι εγώ. Θα πήγαινε κάτω στο λογιστήριο να πληρώσει και μετά μάλλον θα πήγαινε να ευχαριστήσει και τους γιατρούς. Πέτρο! Άντε ρε Σοφ. Πλαστικά σου. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί γίνεται αυτό απέναντι. Καταλαβαίνω. Μόνο εσύ μπορείς να το σταματήσεις. Άσε μας ρε Ειρήνη, άσε μας ρε Ειρήνη. Σε παρακαλώ, μωρέ Πέτρο. Σε παρακαλώ. Μπορείς να μου πεις τι παίζεις τώρα? Τώρα θα σου έλεγα τι παίζω, αλλά... Τζόνι, δεν ακούς το κουδούνι, άνοιξε. Γιώργο, πόρτα, άνοιξε. Ρε Τόλι, δεν ακούς το κουδούνι, άνοιξε την πόρτα. Πάλι. Τι είναι? Πόρτα. Ποια πόρτα? Να είχα δει το... Γεια σου, Αλέξης. Συνεχίστε, δεν ήρθα να σας διακόψω το πάρτι. Εγώ ήρθα να πω δύο κουβέντες στο φίλο σας από εδώ. Ειρήνη, πάρ' τον και φύγε. Θα φύγω, μη φοβάσαι, δεν θα μείνω εδώ. Πρώτα όμως θα σου πω δύο κουβέντες. Είσαι πολύ τυχερός, πάρα πολύ τυχερός. Και έχεις κι άλλα προσόντα. Αλλά με τις λακίες που κάνεις, ναι, λακίες. Δεν μπορώ να τις χαρακτηρίσω αλλιώς. Τι έγινε δηλαδή? Μηχανή, φασαρία, ξύλο, παρεξήγηση και τα ρέστα. Πού το πας και πού θα σε πάει? Πουθενά. Και δεν στο λέω ο πατέρας σου, στο λέω εγώ που έχουμε την ίδια ηλικία. Βρήκες αυτό το θύμα, σ' αγάπησε και κάτι πήγε να γίνει. Μετά έκανα το λάθος και ήρθα εγώ, σου είπα δύο κουβέντες και τέλος πάντων μαλώσαμε. Και εσύ μετά, αντί να αποδείξεις όλους ότι είχα λάθος, το γύρισες στην κόντρα και άρχισες πάλι τα ίδια. Λοιπόν, είσαι ή δεν είσαι Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Είμαι. Γιώργο, Πόρτα. Τι γίνεται εδώ με εσάς?
Μπρος, κλείστε τα όλα και πάμε σαν τμήμα. Μια στιγμή, κύριε αστυνόμε, μια στιγμή θα σου εξηγήσω. Τι γυρεύεις εσύ με αυτός εδώ, κύριε Πέτρο? Άστα, χάλασα κι εγώ δηλαδή. Χαλάσαμε οικογενειακώς. Καλά, τι έγινε? Δεν βλέπεις εκεί. Και τώρα ποιο θα πάω μέσα? Τι μέσα, κύριε αστυνόμε, δεν βλέπεις ότι πάω μέσα για ισόβια? Εντάξει. Συνεχίστε να γλεντάτε και να πω ότι κάποιος φίλος σας πάει φαντάρος. Αυτός είσαι.